Όλοι έχετε δει τα Davidoff με τα λευκά δαχτυλίδια στα ράφια των πουράδικων. Πολλοί έχουν όμως την απορία τι διαφορά έχει το ένα Davidoff με το άλλο. Φέτος η Davidoff λανσάρει την καινούργια της καμπάνια με το μότο White Band is the difference. Και σε αυτό το επεισόδιο θα εξηγήσουμε ποιες είναι οι κατηγορίες του Davidoff με το λευκό δαχτυλίδι, τι διαφορά έχουν γευστικά μεταξύ τους και ποια σειρά πηγαίνει με τι για pairing. Κάθε 30 δευτερόλεπτα κάπου στον κόσμο ανάβει ένα Davidoff Signature. Τα Signature είναι τα πιο απαλά και κρεμώδη πουρα της Davidoff. Σας βγάλει αρώματα από κρυθάρι, κρέμα και ξυλοκέδρου και ταιριάζουν πάρα πολύ με τον καφέ. Για αυτούς που ψάχνουν ένα απαλό πουρο να πηγαίνει με τον καφέ τους, τα Signature είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Στην ελληνική αγορά θα βρούμε τρία φορμάτ. Την Petite Panatella, το 2000 και το νούμερο 2. Θα σας δείξω δύο από τα τρία διαθέσιμα Signature της ελληνικής αγοράς. Επίσης θα σας δείξω και ένα συλλεκτικό Limited Production No. 1. Είναι προφανώς mild πουρα, πολύ απαλά. Αυτό με 43 reading και μέγεθος 12,9 εκατοστά είναι το 2000. Το νούμερο 2 είναι με 38 reading στα 15,2 εκατοστά. Και το Signature No. 1 που είναι Limited Production, όπου το βρείτε εξαφανίστε, είναι πάρα πολύ απολαυστικό και μεγάλο πουρο. Θα σας βγάλω περίπου 25 λεπτά καπνίσματος και αυτό ίσως λίγο παραπάνω στο 30 λεπτό, 40 λεπτό, ανάλογα με το ρυθμό που καπνίζετε βέβαια. Πάρα πολύ καλές επιλογές να το συνδυάσετε με τον καφέ σας, ειδικά καφές που περιέχει γάλα, ένας καπουτσίνο ας πούμε, ή ένα καφέ λάτε. Πάρα πολύ κρεμώδεις γεύσεις που θα ταιριάξουν άψογα με τη γεύση του καφέ σας. Η επόμενη σειρά Davidoff που θα δούμε την εμπνεύστηκε ο Ζήνο Davidoff από τα τερουάρ του γαλλικού κρασιού. Τι έκανε λοιπόν? Χρησιμοποίησε καπνά από ένα συγκεκριμένο τερουάρ και το ονόμασε Grand Cru, όπως ακριβώς και το κρασί. Το κρασί ξέρουμε ότι βγάζει διαφορετικές γεύσεις ανάλογα με το που βρίσκεται το χωράφι που βγάζει το σταφύλι του κρασιού. Την ίδια τεχνική εφάρμοσε και ο Ζήνο Davidoff για να βγάλει τη σειρά Davidoff Grand Cru. Είναι ένα πουρο για τους λάτρεις του κρασιού με αρκετές ανίνες, μεγάλα κόκκινα κρασιά όπως από τον Μπορντό. Το συγκεκριμένο θα βγάλει γεύσεις γλυκόριζας, φρέσκων μπαχαρικών και νότες από ξύλο κέδρου. Ταιριάζει πάρα πολύ με ένα κρασί και προτείνεται από τον κατασκευαστή να καταναλώνεται μετά από ένα γεύμα. Τα Grand Cru στην ελληνική αγορά θα τα βρείτε σε μέγεθος ρομπούστο, όπως είναι αυτό που κρατάω, με διάρκεια καπνίσματος περίπου 45 λεπτά, είτε λίγο μικρότερο σε Petite Corona, είτε λίγο μεγαλύτερο σε Toro. Η επόμενη σειρά Davidoff που θα βγούμε είναι η Davidoff Anniversario. Τα Anniversario είναι πουρα για ιδιαίτερες στιγμές, δεν είναι ένα everyday smoke. Έχει έντονες γεύσεις από ξύλο κέδρου, καβουρβισμένους ξηρούς καρπούς και νότες από φρέσκα μπαχαρικά. Είναι ένα ισορροπημένο μείγμα που προτείνεται να το δοκιμάσετε μαζί με μια brut σαμπάνια, όχι κάποια ντεμισέκο όπως η Moet Ice, αλλά μια brut σαμπάνια ώστε να σταθεί άξια δίπλα σε αυτό το ιδιαίτερο πουρο για ιδιαίτερες στιγμές. Θα τα βρείτε σε 4 φορμάτ στην ελληνική αγορά. Το πρώτο είναι το Entreacto σε μέγεθος Short Corona, 20 λεπτά καπνίσματος. Το δεύτερο και το πολύ όμορφο σχήμα που κρατάει είναι το Short Perfecto. Θα σας βγάλει περίπου 25 λεπτά καπνίσματος και ανάβει πάρα πολύ εύκολα για να μην υπάρχουν λάθη όταν το ανάβουμε. Θα βρείτε βεβαίως το μέγεθος Robusto, 45 λεπτά καπνίσματος, και το τρίτο και μεγαλύτερο ανιβερσάριο που κρατάω είναι το νούμερο 3. 50 reading, 15,2 εκατοστά και περίπου μία ώρα καπνίσματος. Ένα ιδιαίτερο πουρο για ιδιαίτερες στιγμές. Το ανιβερσάριο βγήκε το 1986 ως φόρος τιμής στα 80 γενέθλια του Ζήνο Davidoff, ιδρυτή της εταιρείας. Πάμε στο τελευταίο και στο πιο βαρύ white label Davidoff, το Millennium. Το Millennium, σε αυτό το σκούρο μαύρο χρώμα που βλέπετε, είναι ένα πουρο που φτιάχτηκε για να πηγαίνει με whisky. Το wrapper του είναι ένα μοναδικό περιτύλιγμα από τον Ισημερινό και το blend που χρησιμοποιούν οι Master Blender το διαλέξανε μετά από 300 διαφορετικές δοκιμές και το συγκεκριμένο έχει το νούμερο 151. Θεωρήσαν ότι ήταν το καλύτερο blend για να πηγαίνει γευστικά και να ταιριάζει με το whisky μας. Αν κάποιος ψάχνει ένα πουρο που να πηγαίνει με whisky, το Millennium είναι αυτό που θα ταιριάξει πάρα πολύ καλά μαζί του. Το συγκεκριμένο που κρατάω είναι το Πυραμίδες, αλλά στην ελληνική αγορά αναμένονται άμεσα να έρθουν δύο μεγέθη Millennium, το Robusto και το Short Robusto. 45 και 35 λεπτά καπνίσματος αντίστοιχα. Μόλις βγουν και το βρείτε στο ράφι της αγοράς, πάρτε το και βάλτε το κάτω με ένα καλό single malt. Όχι καπνιστό, δοκιμάστε κάποιο sherry whisky που πάνε πάντα καλύτερα με τα πουρα και θα με θυμηθείτε. Αυτές ήταν οι 4 κατηγορίες Davidoff με το λευκό δαχτυλίδι
White Band is the difference, που λένε και στην Davidoff. Για μένα η Davidoff είναι από τις αγαπημένες μου εταιρείες, πέρα από τα κουβανέζικα, που πολλοί έχουν συνηθίσει και έχουν μια μοναδική γεύση. Η Davidoff ίσως κάνει την καλύτερη δουλειά από όλους εκτός Κούβας. Καταρχήν, για να φτάσει ένα Davidoff στα χέρια μας, περνάει 300 χέρια ακριβώς, με συνεχόμενους ποιοτικούς ελέγχους. Η Davidoff είναι μια πολύ περήφανη εταιρεία, θέλει να βγάζει πάντα το καλύτερο αποτέλεσμα. Έχει το μεγαλύτερο στόκ σε καπνά στον κόσμο, που σημαίνει ότι δεν θα ξεμείνει και δεν βιάζεται να βγάζει την παραγωγή γρήγορα στην αγορά, ώστε να δίνει τα πουρα μη έτοιμα και μη φερμενταρισμένα, χωρίς να έχει γίνει ακόμα η ζύμωση και η ορίμανση των καπνών που περιέχει μέσα. Για να γίνει κάποιος roller στην Davidoff, πρέπει να έχει τουλάχιστον 10 χρόνια προϋπηρεσία. Δεν μπορεί να πάει κάποιος με λιγότερα από 10 χρόνια να στρίψει ένα πουρο Davidoff. Η διαλογή που κάνουν στα καπνά, εκτός από το χρώμα, παίρνουν υπόψη και το texture, την υφή του φύλου, ώστε όταν ανοίγεται ένα κουτί είναι πάντα το ίδιο. Κανένα πουρο δεν ενδιαφέρει και δεν υπάρχουν πουρα στο κουτί τα οποία θα πετάξετε, όπως μπορεί να συμβαίνει με τα κουβανέζικα, ας πούμε, συνήθως. Η Davidoff έχει 15 τερουάρ στον Άγιο Δομήνικο, από τα οποία βγάζει πουρα. Ελέγχει πάρα πολύ το μικροκλίμα της κάθε περιοχής, όπως είδαμε και στο Grand Cru, για να βγάλει το συγκεκριμένο πουρο ίδιο κάθε φορά. Μαζεύουν τα φύλλα με το χέρι, τα ράβουνε με το χέρι, όπως τα κουστούμια, τα κρεμάνε, τα αφήνουν να οριμάσουν για 40 ημέρες και μετά περνάνε μια δεύτερη διαδικασία ζύμωσης στα καπνά που τα αφήνουν άλλες 20-25 μέρες για να έρθουν στην τέλεια κατάσταση. Μετά τα μαζεύουν, τα τυλίγουν, τα κάνουν πουρα και για να έρθει ένα πουρο Davidoff στο χέρι μας θα περάσουν 3 με 5 χρόνια ή και 10 στα πιο limited πουρα που βγάζουν. Ελπίζω να σας βοήθησα με αυτό το βίντεο να ξεδιαλύνουμε τις απορίες που μπορεί να έχουμε για τα Davidoff White Label. Να θυμάστε, Signature με καφέ, Grand Cru με κρασί, Ανιβερσάριο με σαμπάνια και το Millennium με ένα απολαυστικό ουίσκι. Ως την επόμενη φορά, drink like a gentleman and smoke like a boss.